Γιατί πας στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Καλώς ήρθατε στα κόκκινα φεγγάρια. Αποφάσισα να το διώξω. Να κάνω εγώ δικό μου επεισόδιο. Τι κάνεις εκεί, ρε? Τι να κάνω? Τι, δεν έχει γκάραζ έπισο. Ρε Γεωργία, τι του βάλες μικρόφωνα και τέτοια πράγματα? Μα εγώ θέλω να κάνω επεισόδιο. Φύγε, δεν έχει. Επεισόδιο? Δεν έχει επεισόδιο. Το μόνο επεισόδιο που μπορείς να κάνεις είναι να πάει να τρακάρεις κανένα και να σε κυνηγάει η αστυνομία. Είναι καλό το μηχανάκι, να κάνω επεισόδιο. Δεν έχει επεισόδιο. Φύγε. Θα δούμε ένα αληθινό επεισόδιο από έναν αληθινό αναβάτη και όχι τον ιδιοκτήτη βέβαια. Δηλαδή, για όνομα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Garage Episode. Σήμερα έχουμε την μεγάλη τιμή να έχουμε τον Κωνσταντίνο το Μητσάκη, πάρα πολύ γνωστός, μοτοταξιδιώτης, βιβλία έχει γράψει, έχει πάει παντού από Ελλάδα έως δεν ξέρω πού, σε όλα τα μέρη του κόσμου. Σήμερα θα μας μιλήσει για την εμπειρία του με το Daytona Rockstar 500. Για να δούμε. Πρώτα όμως, για πες μου, πού πήγες με αυτό το μηχανάκι? Καλησπέρα. Με τον Daytona το Rockstar 500 πραγματοποίησα το τελευταίο ταξίδι, ήταν μέχρι τον Ντακάρ της Σενεγάλης. Ήταν ένα ταξίδι ουσιαστικά όνειρο ζωής, να μπορέσω να τερματίσω και εγώ τη δικιά μου αγωνιστική δράση, θα έλεγα σε εισαγωγικά, στον Ντακάρ της Σενεγάλης, εκεί που ήταν παλιά ο τερματισμός του πιο διάσημου ράλι στον κόσμο. Ένα ταξίδι το οποίο διήρκεσε περίπου ένα μήνα, μιλάμε για 9.500 χιλιόμετρα περίπου. Δύσκολο το τερέν καθοδόν όσον αφορά την Αφρική, γιατί πιο πολλή διαδρομή βάδισε πάνω σε δύσκολους δρόμους, αναφορικά και με την έρημο Σαχάρα, για την οποία διέσκριζε η διαδρομή, αλλά και με τις κλιματολογικές συνθήκες. Καλοκαίρι το ταξίδι, καταλαβαίνεις ότι 48 βαθμούς ήταν η θερμοκρασία την οποία αντιμετώπιζα και εγώ και η μοτοσυκλέτα φυσικά. Ευτυχώς αντέξαμε. Δεν ήταν όμως one way το ταξίδι. Τερματισμό στον Ντακάρ, έπρεπε να γυρίσω και πίσω πάλι. Όπως αντιλαμβάνεσαι, τις ίδιες δυσκολίες και στο γυρισμό. Είχα φυσικά το πλεονέκτημα ότι ήξερα τον γυρισμό, τα stop που έπρεπε να σταματήσω, δυσκολίες, ποια κομμάτια ήταν δύσκολα, ποια ήταν εύκολα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν άλλο ένα ταξίδι ουσιαστικά. Δηλαδή, μιλάμε για δύο ταξίδια μέσα σε ένα ολόκληρο ταξίδι. Εντάξει, η αξιοπιστία της μοτοσυκλέτας είναι αυτή που με βοήθησε ώστε να μπορέσω να γυρίσω πάλι πίσω στην Ελλάδα και η εμπειρία που έχω σε αυτές τις καταστάσεις
καταστάσεις όσον αφορά Αφρική ή δύσκολες κλιματολογικές συνθήκες με βοήθησαν να μπορέσω να σταθώ όρθιος και να γυρίσω και εγώ πίσω. Μιλάμε 9.000 και χιλιόμετρα. Πήγαινε ή και έλα, όχι? Ναι, είναι aller retour, ναι, ήταν περίπου 4.700 να πάω και άλλα τόσο να γυρίσω. Και μέσα από την έρημο Σαχάρα, αυτά τα πράγματα, ναι, τον παρακολουθούσα και στο Instagram, βλέπεις φωτογραφίες με άμμο, εκεί που έπρεπε να είναι ο δρόμος. Εκπληκτικό ταξίδι πρέπει να ήταν. Ναι, όντως ήταν ωραίο. Ήταν το σκηνικό όμορφο, δύσκολο για την εποχή. Η καλύτερη εποχή θα ήταν έτσι άνοιξη, φθινόπωρο, που οι θερμοκρασίες θα ήταν πιο χαμηλές. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το χρονικό διάστημα υπήρχε ήδη η άνεση να γίνει το ταξίδι. Οπότε, εντάξει, το απόλαυσα έστω και με αυτές τις συνθήκες. Το πιο συναρπαστικό που σου συνέβη εκεί, σε αυτό το ταξίδι, άμα μπορείς να τα διαβαθμίσεις κάπου, ποιο θεωρείς ότι θα ήταν? Το πιο συναρπαστικό κομμάτι ήταν η διάσκηση της Μαυριτανίας, ήταν το σκηνικό καθοδόν πάρα πολύ ωραίο. Υπήρχαν σημεία του δρόμου που περνούσε ο δρόμος μέσα από αμόλοφους. Ήταν όντως πολύ θεαματικό το όλο σκηνικό. Συναρπαστικό δεν θα το έλεγα, θα το έλεγα το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν το πέρασμα των συνόρων, ειδικά μεταξύ Μαυριτανίας και Σενεγάλης, ειδικά στο γυρισμό. Αντιμετώπισα πάρα πολλές δυσκολίες. Υπήρξε οικονομική αφέμαξη γύρω στα 200 ευρώ από τους συνοριοφύλακες. Ουσιαστικά εκβιαστικά να μου πάρουν λεφτά για να μου επιτρέψουν να μπω μέσα στη χώρα. Ακόμα και η αστυνομία συνεργαζόταν μαζί τους, δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Ήταν από τις χειρότερες αναμνήσεις και εμπειρίες που είχα από αυτό το ταξίδι, ίσως η χειρότερη εμπειρία θα έλεγα. Εν πάση περιπτώσει, η επαφή με τους ανθρώπους γενικά και με τον τόπιο στοιχείο ήταν πάρα πολύ καλό και αυτό βοήθησε στο να ξεχαστεί, εν πάση περιπτώσει, αυτή η δύσκολη κατάσταση. Εντάξει, υπήρξαν πάρα πολλά ωραία κομμάτια μας στο ταξίδι. Φυσικά το πιο αξεχαστό κομμάτι και η πιο όμορφη στιγμή ήταν όταν βλέπεις Ντακάρ 40 χιλιόμετρα, μια πινακίδα και αντιλαμβάνεσαι ότι πλέον πλησιάζεις να αντικρίσεις την καρό σημαία του τερματισμού στο δικό σου ταξιδιωτικό ράλι. Είσαι πολύ κοντά στο όνειρο και όταν πλέον ο ήλιος σιγά σιγά δει και συμπαίνεις μέσα στον Ντακάρ, αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις κερδίσει τον αγώνα. Και Κώστα, πες μας τώρα, με τον Daytona το Rockstar το 500, πώς τα πήγατε σε όλη αυτή τη διαδρομή, πώς σου φάνηκε? Είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία θα έλεγα. Η μοτοσυκλέτα όντως ήταν μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Ξεκινώντας από τον δικύλινο κινητήρα, ο οποίος είχε πάρα πολύ καλή ροπή, με βοήθησε σε πολλά δύσκολα κομμάτια και στους χωματόδρομους αλλά και στους αμόλοφους. Οι εναρτήσεις δούλεψαν πάρα πολύ καλά σε δύσκολους δρόμους, δεν με απογοήθησαν ποτέ. Η θέση οδήγησης ξεκούραστη. Δυσκολία υπήρχε μόνο όταν είχα κόντρα αέρα. Η απουσία ενός μικρού ανεμοθώρακα, εντάξει, ήταν κάτι που θα το ήθελα. Εν πάση περιπτώσει, το σύνολο της μοτοσυκλέτας ήταν πάρα πολύ καλό. Και μπορώ να πω ότι ήταν από τα πιο ξεκούραστα ταξίδια που έκανα. Στο φόρτωμα χρειάστηκε να επέμβω εγώ με κάποια aftermarket αξεσουαρές ώστε να δώσω λίγο χώρο παραπάνω στη μοτοσυκλέτα, και μετά με κάποιες άλλες ιδιαίτερες προσθήκες όπως θέση για GPS, ένα tank bank, όλα αυτά έδωσαν πλέον ένα ολοκληρωμένο σχήμα στη μοτοσυκλέτα για να μπορέσω να ανταπεξέλθω στο ταξίδι. Το μηχανάκι πώς σου φάνηκε με τα φρένα του, με τον κινητήρα του? Σε γενικές γραμμές με άριστα το 10 θα έβαζα ένα 9, ήταν πάρα πολύ καλό σε όλα αυτά τα σημεία του. Στα 9.500 χιλιόμετρα που ολοκλήρωσα το ταξίδι δεν χρειάστηκε να επέμβω σε τίποτα, δεν είχα την οποιαδήποτε απώλεια, ζημιά. Το μόνο σημείο που με προβλημάτισε, και αυτό δεν αφορά ουσιαστικά τη μοτοσυκλέτα, ήταν ότι κάποια στιγμή μπαίνοντας στην Σενεγάλη κόπηκε η πυλακίδα κυκλοφορίας. Αυτό ήταν λόγω των χωματόδρομων και των κραδασμών, αλλά ουσιαστικά η υπόλοιπη μοτοσυκλέτα δεν είχε καμία απολύτως φθορά, δεν παρουσίασε κανένα πρόβλημα κόπωσης είτε στα περιφερειακά του είτε στο κινητήρα.
και έχοντας υπόψη ότι οι θερμοκρασίες που αντιμετώπιζα κάποια στιγμή ήταν πάνω από 40 βαθμούς, καταλαβαίνεις ότι ο κινητήρας και όλο το σύστημα υδρόψυξης δούλεψε πάρα πολύ καλά. Και όσον αφορά την θέση οδήγησης, ήταν άνετη, φαντάζομαι? Όχι, ήταν άνετη, ξεκουράστη. Μπορώ να πω ότι δεν κουράστηκα. Οι ταχύτητες ήταν χαμηλές. Μιλάμε για ταχύτητες από 80 μέχρι 100 χιλιόμετρα. Σε αυτές τις ταχύτητες δεν αντιμετώπισα κάποιο πρόβλημα όσον αφορά τη θέση οδήγησης. Το μόνο σημείο που είχα μεγάλο θέμα ήταν με τους πλευρικούς ανέμους δίπλα στον Ατλαντικό. Εκεί η οποιαδήποτε μοτοσυκλέτα σίγουρα θα είχε πρόβλημα, γιατί μιλάμε για 7-8 μποφόρ αέρα. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, πες μας λίγο για αυτό το ταξίδι, τις χώρες που πέρασες, πώς σου φάνηκαν, τι θα έλεγες, τι ήταν αυτό που ξεχώρισε? Θα σου δώσω το road trip της διαδρομής. Ξεκίνησα από Ελλάδα, με πλοίο πέρασα Ιταλία, έκανα μια διαδρομή γύρω στα 500 χιλιόμετρα στην Ιταλία και από τη Γένοβα πήρα πλοίο το οποίο με έβγαλε στην Ταγκέρη του Μαρόκου. Εκεί ουσιαστικά ξεκίνησε το ταξίδι. Κατά μήκος του Ατλαντικού ακολούθησα την πορεία προς τον νότο, μετά το Μαρόκο, ήταν η Μαυριτανία και μετά ήταν η Σενεγάλη, όπου τερμάτισα στο Δακάρ. Η κάθε χώρα, αν και είναι αφρικάνικες, κάθε χώρα είχε κάτι διαφορετικό να δώσει. Το Μαρόκο ήταν ένα πολύ όμορφο καλλιδοσκόπιο χρωμάτων, ήχων, αρωμάτων. Είχε πάρα πολλά όμορφα στοιχεία και αραβικά και των ντόπιων βερβέρων πολιτισμών που προϋπήρχαν των Αράβων. Είναι ένας προορισμός ο οποίος μου άρεσε πάρα πολύ, τον έχω ξαναεπισκεφθεί. Και φυσικά το Μαρόκο το γνήσιο, το καλό, το αυθεντικό ήταν το υποσαχάριο μετά στο νότο. Εκεί έβλεψε πολύ πιο ωραία στοιχεία. Ο Βορράς είναι πιο τουριστικοποιημένος λόγω του ότι δέχεται μεγάλες αφήξεις τουριστών όλο τον χρόνο. Η Μαυριτανία ουσιαστικά τι είναι? Είναι ένα κομμάτι άμμου που καταλήγει στη θάλασσα. Ουσιαστικά δεν έχει τίποτα να δώσει, αλλά η επαφή με τους ανθρώπους μου αποκάλυψε κάποιους ανθρώπους σκληρούς, με την έννοια ότι ζουν σε ένα πολύ αφιλόξενο περιβάλλον, έχουν μάθει να επιβιώνουν κάτω από δύσκολες συνθήκες, αλλά αυτό δεν τους έχει εμποδίσει να είναι φιλικοί και εξυπηρετικοί με τους ξένους που κάποια στιγμή μπορεί να χρειάζονται τη βοήθειά τους. Και φυσικά η Σενεγάλη, η οποία έχει πολύ ωραία φυσική ομορφιά όσον αφορά το παράκτιο κομμάτι της, εκεί που ήταν και το Ντακάρ και το Σαν Λουίς, μια άλλη πόλη που είχα σταματήσει στη διαδρομή καθοδών. Εάν μου ζητήσεις κάποια δυνατά σημεία του ταξιδιού, θα έλεγα το Νότιο Μαρόκο και η έρημο της Μαυριτανίας, που εντάξει, μπορεί σε πολλούς να μην αρέσει η έρημο, όμως το στοιχείο της ερήμου εμένα με εντυπωσιάζει και με προκαλεί, γιατί είναι ένα σημείο του πλανήτη η έρημο που σε προκαλεί να επιβιώσεις, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη η επιβίωση στην έρημο και εκεί πλέον βλέπεις τα όρια τα δικά σου και τα ψυχολογικά αλλά και τα σωματικά. Λοιπόν, Κώστα, σε βλέπω στα media, στα social media, με τις φωτογραφίες σου, με τα εκπληκτικά τοπία και από κάτω να σου γράφουν διάφορα σχόλια. Π.χ. άμα σου έλεγε κάποιος, αυτό το Daytona, το Rockstar, είναι καλό, τι κάνει, σε βοήθησε, τι θα έλεγες για το Daytona, το Rockstar? Το συμπέρασμά μου μετά από ένα μήνα συμβίωσης με τον Daytona, το Rockstar 500 και με 9.500 περίπου χιλιόμετρα στη σέλα, είναι μια πολύ καλή και αξιόπιστη μοτοσυκλέτα. Είναι μοτοσυκλέτα καθημερινής χρήσης, την οποία ο ιδιοκτήτης μπορεί να την πάρει να πάει για καφέ, μπορεί φυσικά για να κάνει ένα ταξίδι. Εντάξει, δεν μιλάω για ένα μεγάλο ταξίδι όπως έκανα εγώ, αλλά έχει τη δυνατότητα δηλαδή να δραπετεύσει από το αστικό κέντρο, να φτάσει σε μια ακτίνα 200-300 χιλιόμετρα καθημερινά και παραπάνω, πάει για μπάνιο και να γυρίσει κάτω από πολύ καλές οδηγικές συνθήκες και με μια μοτοσυκλέτα η οποία δεν θα τον απογοητεύσει σε τίποτα. Είναι αρκετά ελαφριά, το ότι έχει χαμηλό κέντρο και χαμηλό ύψος σέλας εμένα με βοήθησε αρκετά και πιστεύω ότι το μέσο αναβάτη τον βολεύει αυτή η κατάσταση. Ναι, εγώ θα το συνιστούσα, γιατί είναι μια οικονομική και σαν αγορά λύση, αλλά και οικονομική όσον αφορά τη χρήση, γιατί εντάξει, η καθημερινή χρήση μιας μοτοσυκλέτας επιβαρύνει την τσέπη. Τώρα η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα ήταν πάρα πολύ καλή οικονομικά και εγώ
θέτω το θέμα θετικά, ότι ναι, μπορεί κάποιος να την κοιτάξει σοβαρά σαν αγορά. Ναι, οκ, εντάξει, τώρα. Κατά μεσήμερο και ο ήλιος. Κοντινιάρισμα. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Κώστας ο Μητσάκης. Μας είπε για το Daytona, το Rockstar, το 500. Συναρπαστικά πράγματα. Δεν ξέρω, αυτά τα πράγματα είναι once in a lifetime, μόνο μία φορά στη ζωή σας να τα δείτε. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κώστα. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήταν η τιμή μου να βρεθώ μπροστά στο φακό σας και να μοιραστούμε όλα αυτά που βίωσα στο ταξίδι, το Daytona Dakar, όπως το είχαν ονομάσει. Να πούμε ότι είχαμε την τιμή να σε ξαναέχουμε στο Garage Days που έγινε φέτος. Ναι, φέτος το Φλεβάρι, ναι. Ναι, και μας εξήγησες και μας περιέγραψες το ταξίδι από Αθήνα, όλο της Ολυμπιακής φλόγας, όλη την Ναι, ήταν πορεία. ο δρόμος ειρήνης από την αρχαία Ολυμπία ως τη Χειροσίμα. Από την αρχαία Ολυμπία στη Χειροσίμα, παιδιά. Υπάρχει στο ίντερνετ αυτό, άμα να το δείτε live. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή είναι η Γεωργία. Αυτό από πίσω το παιδί εδώ, το όμορφο, είναι ο Ιωάννης και ο Κώστας για τα κόκκινα φεγγάρια. Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε. The tank is in perfect condition.